Γιατί ρε αδερφέ με τζελάκι να πούμε δεν μου πήρες ούτε ένα λουκουμά στο Λούνα και Ρέντι Πάρκ? Κάνουν κακό στο στομάχι λουκουμάδες. Μα δεν μου άφησες να παίξω ούτε... δεν μου άφησες να παίξω ούτε συγκρουόμενα, ούτε το σκουλίκι μου άφησες να παίξω, ούτε τίποτα να πούμε. Ούτε το σφυρί. Σε ανέβασε στο σφυρί. Είχα πληρώσει. Ευχαριστώ πολύ. Ναι, αλλά είχα πληρώσει. Ναι, αλλά καθώς ανέβαινα πάνω στο σφυρί, δεν ήμουνα καλά, κάποιος θα το σαμποτάρισε. Το σκηνή. Όχι το σκηνή, το σίδερο που υπήρχε δηλαδή. Το σφυρί. Όχι το σφυρί, το σίδερο που υπήρχε δηλαδή. Είναι ακριβό. Δεν είναι ακριβό, αλλά εντάξει, τώρα ξέρεις πόσο παίρνουν οι σιδεράδες. Για να φτιάξουν ένα αμόνι. Το αμόνι, τι να το κάνεις? Να επικαιρετιπελεκίζεις το Excalibur? Το βασιλιά τον Αρθούρο.